Γεια σας παιδιά, ονομάζομαι Νίκος Μωρές. Είμαι ένας νέος έφηβος που απολαμβάνω το τραγούδι και τη μουσική. Είναι η καθημερινότητά μου και κάθε στιγμή που τραγουδάω νιώθω ελεύθερος. Πώς αποφάσισες να έρθεις στο The Voice? Αποφάσισα γιατί είμαι πολύ καλός με τον υγιή ανταγωνισμό και άμα χάσω πιστεύω θα γίνω καλύτερος στην Ελλάδα. Τέλεια. Μπορείς να αρχίσεις. Κάτι τέτοια δεν λέτε. Λοιπόν. Rico, try and understand. It's really that bad. It won't just go away. The party's over. It's past 2:00. It's about time we stop. Cause I see the cake has been sacrificed. Μ' άρεσε. Disco, empty to the wild. The beat so sick to flow. The extras are loco. The toilets overflow. We had our fun, so there's nothing there. We got no place left to go. Just a minute. Τώρα ετοιμάζεται το δύσκολο. Θυμάσαι. Να βασικά το λήξουμε εδώ, καλά ήταν. Σε ποιανού την ομάδα θα πας? Περίμενε. Repeat. Είναι ταλέντο! Είναι ταλέντο! We made some good love. Leave the decency. Leave not look back. The thing we never tried to be alone. I've come back together now. We topple fire and celebrate. Come to see the end. We all together. Now we get nowhere to lay it there. Σε ποιανού την ομάδα θα πας? Sorry, I fucked up. Εγώ έλα σε μένα δεν έκανα τσιπούτι. What you both three have to offer. Δεν έχω λόγια. I Είσαι think you το will be a επόμενο great ταλέντο part της of my Ελλάδας. team. Come to me, we will dance on Άστους να chairs. λένε, άστους να λένε. Εδώ, First of εδώ. all, she's εδώ. Russian. Okay. I'm the best. Don't go to the Russian. What if I give a signature to the three of you? Δεν έχει δει το The Voice, πρέπει να διαλέξεις μια ομάδα. Okay. How much money? Όχι, δεν είναι έτσι. Είναι τηλεπαιχνίδι ρε μαλάκα. Αυτή είναι η δάσκαλή σου τώρα. Διάλεξε έναν, Μην γρήγορα. τον άκους. What music do you do? Θα πάμε πολύ μπροστά. Πανκ. What music do you do? Εγώ μόνο ρέγγε θα σε βάλω, αφού είναι στην ψυχή σου. Everything. Everything. Why? Άλλος